Βρισκόμαστε στο Χάρης Παυλίδης για την αναμέτρηση του Ηρακλή Περιστερίου με τη Λυκόβρηση. Τελικό αποτέλεσμα 2-1 υπέρ των Ωκεανόλευκων και για την ομάδα του Περιστερίου. Από κοντά μας είναι ο Γιάννης Γρήμας, ο προπονητής της Λυκόβρισης. Coach πρεμιέρα με το αριστερό για σας. Ατυχίες με τραυματισμούς από νωρίς. Χάσετε κάπως το πλάνο που είχατε βάλει σε εφαρμογή, γιατί είχατε απώλειες τραυματισμού. Στην πορεία είχατε προηγηθεί με 1-0 στο φινάλ του πρώτου ημιχρόνου. Ανατροπή στο δεύτερο ημίχρονο. Θέλουμε σκέψη για ένα παιχνίδι που ήταν έτσι απαιτητικό. Απέναντι σε μια ομάδα που φαίνεται ότι φέτος θα έχει άλλη πορεία σχέση με πέρυσι. Ένα παιχνίδι που ήταν αμφίροπο. Η ομάδα η οποία θα έπαιρνε το προβάδισμα και θα μπορούσε να το κρατήσει, αυτή θα ήταν και αυτή η οποία θα κέρδιζε το παιχνίδι, θα έπαιρνε τους πόντους. Δυστυχώς εμείς ευτυχήσαμε να μπορεί να ήμασταν άτυχοι στο 17 όταν κάνεις δύο αναγκαστικές αλλαγές με σοβαρούς τραυματισμούς. Σε βγάζει λιγάκι εκτός πλάνων. Βέβαια στην πορεία καταφέραμε, το ισορροπήσαμε το παιχνίδι, προηγηθήκαμε κιόλας και είχαμε και άλλες στιγμές να κάνουμε και το 2-0. Δεν τα καταφέραμε. Μπήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ συζητήσαμε με τα παιδιά να πάμε να το αυξήσουμε, να προσπαθήσουμε να πετύχουμε για ένα δεύτερο γκολ. Πήγαμε προσπαθούμε να συντηρήσουμε το 1-0. Και όταν παίζεις με μια ομάδα και στην πρεμιέρα η οποία είναι ισοδύναμη, δεν μπορείς να συντηρήσεις το 1-0. Δυστυχώς δεχόμαστε ένα γκολ με πέναλτι, το οποίο είναι δεν είναι, δεν το ξέρω, δεν μπορώ να έχω άποψη, σε μια φάση η οποία ήμασταν μόνοι μας. Και με ένα εξίσου λάθος, βέβαια, άμα δεν κάνεις λάθος, δεν τρως γκολ. Το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι λαθών. Με ένα δικό μας λάθος, δεχόμαστε και το δεύτερο, και μετά ήταν πολύ δύσκολο με μια έμπειρη ομάδα και τόσο καλή όσο είναι ο Ηρακλής Περιστερίου να καταφέρεις κάτι. Και πάλι όμως, ενώ είχαμε την μπάλα στα πόδια μας, είχαμε λάθος επιλογές. Χαλάσαμε το μυαλό μας. Δηλαδή από τις δύο αλλαγές και μετά χαλάσαμε το μυαλό μας όλοι. Σας προβλημάτισε το γεγονός ότι με όσο πέναγε η ώρα στο δεύτερο ημίχρονο είχατε χάσει μέτρα στο γήπεδο και ίσως το γκολ να ήταν και ένα φυσικό αποτέλεσμα, έστω και ήταν από το πέναλτι? Ναι, σαφώς. Ένα πράγμα που είχαμε συζητήσει στο ημίχρονο είναι να πάρουμε την μπάλα στα πόδια μας, να κάνουμε αυτό που κάναμε στο τελευταίο τέταρτο του πρώτου ημιχρόνου. Να παίξουμε με την μπάλα κάτω και να προσπαθήσουμε να τα βγάλουμε φάση στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας, γιατί είχαμε σχολιάσει το πώς παίζουν. Τα είχαμε σχεδιάσει. Είναι φυσικό, επακόλουθο αυτό οι ποδοσφαιριστές, είναι το αίσθημα της αυτοσυντήρησης να παίρνει μέτρα προς τα πίσω, αλλά ήταν πάρα πολύ νωρίς. Δηλαδή δεν μπορείς 45 λεπτά να παίζεις άμυνα. Πρέπει να ανέβεις λίγο πιο ψηλά. Τέλος πάντων, εντάξει, δυστυχώς το αποτέλεσμα δεν είναι καλό. Δεν πειράζει, είναι καλύτερα που είναι τώρα το ξεκίνημα να βάλουμε κάτω τα πράγματα, να τα πάρουμε λίγο διαφορετικά, παρά να είναι στην πορεία. Πιστεύω ότι θα βελτιωθούμε, η ομάδα έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Εκτός από τα δύο παιδιά μας λείπανε και άλλοι δύο που είναι βασικοί και αυτοί. Έχει δυνατότητες, πιστεύω ότι στο επόμενο παιχνίδι κιόλας θα σηκώσουμε το κεφάλι μας. Νομίζω και πνευματικά ήταν ένα καλό τεστ, ώστε να μπορέσετε να δουλέψετε τέτοιες συνθήκες σε περίπτωση του παραδείγματος. Είναι και μεγάλος ο δρόμος εξάλλου. Τώρα έχετε το Κουκάκι στην έδρα σας. Στην ουσία είναι μια ομάδα που είναι φώτιστη, μετά από πολλά χρόνια επιστρέφει στο προσκήνιο με καλύτερες συνθήκες από ό,τι στο παρελθόν. Τι περιμένετε από αυτό το παιχνίδι και γενικότερα τι θέλετε να δουλέψετε ακόμα για να καταφέρετε να φτάσετε στο επίπεδο που εσείς επιθυμείτε? Σαφώς οι ομάδες τώρα, ειδικά τον πρώτο μήνα, όλες θα προσπαθούν να βρουν τα βήματά τους. Τώρα το Κουκάκι είναι μια αξιόλογη ομάδα. Σαφώς θέλουμε να κερδίσουμε, να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Γιατί θέλουμε να τερματίσουμε όσο είπαμε πιο ψηλά γίνεται και πρέπει να ξεκινήσει τουλάχιστον λίγο τόσο. Δεν πρέπει να χάνεις ούτε ένα αποτέλεσμα, ούτε ένα βαθμό. Πρέπει να κερδίσουμε, να βάλουμε το κεφάλι κάτω, να δούμε τα λάθη μας. Θα βελτιώσουμε λίγο την αγωνιστική μας φιλοσοφία, γιατί εκεί είναι ένα πράγμα το οποίο χωλένουμε. Η αγωνιστική φιλοσοφία, δηλαδή η τακτική προσέγγιση της ομάδας μας. Ενώ έχουμε καλούς ποδοσφαιριστές, πολλές φορές διστάζουν να κάνουν το κάτι παραπάνω. Τέλος πάντων, θα προσεγγίσουμε λιγάκι αυτό. Έχουμε βέβαια και Τετάρτη ένα παιχνίδι κυπέλλου που μας βγάζει λιγάκι εκτός με τους τραυματισμούς και όλες τις συγκυρίες που έχουν τύχει. Τέλος πάντων, τα αφήνουμε στην άκρη. Πιστεύουμε το Κουκάκι, πάμε για να κερδίσουμε. Καθαρά, δεν υπάρχει άλλο αποτέλεσμα. Ωραία, και σχετικά με τους τραυματίες και λόγω του κυπέλλου αλλά και για το πρωτάθλημα, σε τι κατάσταση βρίσκονται και αν θα είναι κάποιες επιστροφές, αν θα υπάρξουν, με βάση και τον Σαλούστο αλλά και τον Γεωργιτζόγλου που είναι ήδη εκτός? Φαντάζομαι ο Γεωργιτζόγλου θα είναι διαθέσιμος από αύριο και μετά, ή όσοι είχε. Ο Σαλούστρος έχει ένα πρόβλημα με τη μέση του. Πιστεύω μετά το παιχνίδι με την Πεύκη θα είναι και αυτός διαθέσιμος. Τώρα τα άλλα δύο τα παιδιά έχουν διακομιστεί στο νοσοκομείο. Φαντάζομαι ότι θα τους χάσουμε αρκετό καιρό και το Χρυσοκονίδη πιστεύω ακόμα περισσότερο. Ακόμα δεν έχουμε, περιμένουμε τα αποτελέσματα από τις εξετάσεις που κάνουν. Ευελπιστώ για το καλύτερο, αλλά δεν είμαι τόσο αισιόδοξος.
Μάλιστα, κρατάμε αυτό ως δεδομένο για το φινάλι της συνέντευξης. Coach, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία εδώ. Πώς το καλύτερο με συνέχεια για την υγεία. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά.